Χαίρετε αγαπητοί μου μαθητές, εδώ θα δούμε τώρα ένα σύστημα αυτόματου αερισμού με βάση την ποιότητα του αέρα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι έχουμε έναν αισθητήρα αέριου, ο οποίος θα αντιμετωπίσει κάποιο αέριο το οποίο δεν θα έπρεπε να υπάρχει, δεν θα θέλαμε να υπάρχει στον αέρα, ενεργοποιεί αυτόματα έναν αντιμυστήρα, τον οποίο χειρίζεται αυτό εδώ το μοτέρ. Ας φανταστούμε ότι υπάρχει ένας αντιμυστήρας εδώ πέρα. Ας δούμε πρώτα τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούμε. Λοιπόν, εδώ χρησιμοποιούμε ένα αισθητήρα αέριο για να μετρήσει φυσικά την ποσότητα των αερίων, αν υπάρχει κάποιο αέριο στον αέρα, το οποίο δεν θα θέλαμε να υπάρχει. Χρησιμοποιούμε ένα H-Bridge Motor Driver. Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ πέρα λοιπόν μπορούμε να συνδέσουμε το DC Motor. Γιατί εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε βάλει μια μπαταρία των 9 volt. Γιατί όμως την έχουμε βάλει αυτή? Την έχουμε βάλει γιατί καταρχήν να πούμε ότι το HBridge μπορεί να χειριστεί μέχρι 36 volt και το DC motor έχοντας 9 volt θα έχει πολύ μεγαλύτερες στροφές. Επομένως θα έχουμε πιο δυνατό αντιμυστήρα, θα έχουμε περισσότερες στροφές με τον αντιμυστήρα μας. Οπότε αυτό λειτουργεί σαν ενδιάμεσο, γιατί το Arduino έχει μόνο 5 volt, εμείς όμως έχουμε παραπάνω στροφές. Ωραία, ας δούμε τι άλλο έχουμε. Έχουμε δύο αντιστάσεις, μία 10 kΩ και μία 4,7. Έχουμε το Arduino μας φυσικά, έχουμε ένα push button, το οποίο το βάλαμε για να δούμε πώς δουλεύουν και αυτά τα push button, δεν είναι απαραίτητο εδώ, θα δούμε τι κάνει στην πορεία, και μία οθόνη LSD στην οποία μπορούμε να ελέγξουμε καλύτερα το τι κάνει αυτό το κύκλωμα. Για να δούμε τώρα πώς συνδέονται όλα αυτά. Ας ξεκινήσουμε από το Arduino. Λοιπόν, στο Arduino βλέπουμε ότι τα 5 volt και η γύρωση του Arduino συνδέονται αντίστοιχα στο συν και στο πλήν του breadboard. Είπαμε ότι αυτές εδώ οι γραμμές οι δύο και αυτές οι δύο δίνουν οριζόντια. Ό,τι βάλω εδώ θα πάει σε όλο το οριζόντιο. Σε αυτές τις γραμμές αντίθετα εδώ γίνεται το αντίστοιχο αλλά κάθετα. Ό,τι βάλω εδώ θα πάει σε όλο το κάθετο, ό,τι βάλω εδώ θα πάει σε όλο το κάθετο. Επομένως, εδώ τα 5 volt και τη γύρωση τα συνδέουμε αντίστοιχα στο συν και στο πλην, στο πάνω μέρος του breadboard. Στο κάτω μέρος του breadboard, στο συν και στο πλην, συνδέουμε αντίστοιχα την μπαταρία των 9 volt, τα συν και πλην. Ακριβώς όπως είναι η μπαταρία, συν πλην. Ωραία μέχρι εδώ. Ας πάμε τώρα να δούμε λίγο το gas sensor. Τι μυστήριο πράγμα είναι αυτό? Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχει ένα α1 και α2 και η1 και β1 και β2 και η2. Λοιπόν, τα α1 και α2 αντιστοιχούν σε αναλογικές εξόδους, τα β1, β2 σε ψηφιακές εξόδους, και αντίστοιχα το η1 και το η2 ενεργοποιούν τον θερμαντήρα, τον οποίο έχει μέσα αυτός εδώ πέρα ο αισθητήρας. Έχει ουσιαστικά εδώ μέσα μία αντίσταση η οποία ενεργοποιείται από τα η1 και η2. Γι' αυτό βλέπουμε ότι το η1 παίρνει ρεύμα 5 volt και αντίστοιχα το η2, όπως θα δούμε εδώ που πάμε εδώ και εδώ, άρα είναι στο ground. Ουσιαστικά το ένα είναι στο συν και το άλλο είναι στο ground του Arduino μας. Εδώ λοιπόν ενεργοποιεί αυτή την αντίσταση, οπότε όταν πλησιάσουν αέρια στον ανιχνευτή, αυτή θερμαίνεται, τα αέρια ιονίζονται, τα απορροφάει και ανάλογα με την αντίσταση που θα παράγει, όπως λειτουργεί και ένας φωτοαντιστάτης, θα μας δώσει και το αντίστοιχο αποτέλεσμα. Πολύ ωραία. Και από κάτω εδώ τα β είναι οι ψηφιακές έξοδοι. Οπότε τι έχουμε κάνει τώρα εδώ? Έχουμε συνδέσει το α1 και το α2 στο συν, πρέπει να έχουν ρεύμα και ας μην τα χρησιμοποιούμε σαν εξόδους, γιατί θέλουμε ψηφιακή σε αυτή την περίπτωση και όχι αναλογική. Εδώ πέρα το η1 είπαμε είναι στο συν και το η2 το αντιστάτη μας είναι στο πλην, για να μπορέσει να δουλέψει η αντίσταση. Πάμε τώρα στο β1. Το β1 θα δώσει το σήμα εξόδου και το έχουμε συνδέσει με το digital pin 6 το Arduino μας. Επομένως, αυτός ο μετρητής θα δώσει τιμή 0 ή 1, εφόσον έχουμε digital. Αν εντοπίσει αέριο θα πάει στο 1 δηλαδή, και αυτό εμείς θα το διαβάσουμε από το pin 6.
Το πιν Β2 τώρα βλέπουμε ότι το συνδέουμε με μια αντίσταση 4,7 kΩ με το μείον του Arduino μας, για να μπορέσει να δουλέψει σωστά το κύκλωμα, να κυλήσει το κύκλωμα. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα στο H-Bridge Motor Driver. Εδώ πέρα τώρα παρατηρούμε, εδώ έχει ένα Power 1 και εδώ Power 2. Ας ξεκινήσουμε από αυτά. Στο Power 1 είναι η τροφοδοσία που παίρνει αυτό εδώ πέρα το τρανζιστοράκι. Την παίρνει από την μπαταρία των 9V. Γιατί την παίρνει την μπαταρία των 9V? Γιατί θέλουμε, είπαμε, να δώσουμε πιο πολλές τροφές στο μοτέρ μας. Ταυτόχρονα στο Power 2 παίρνει ρεύμα για εκεί που θα δώσει, για τον κινητήρα που θα δώσει. Άρα και να λειτουργεί στα 9V, αλλά και να δώσει 9V στο μοτέρ μας. Εδώ είπαμε είναι για να λειτουργεί, εδώ για να δώσει. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε τώρα enable 1-2. Τι σημαίνει αυτό? Έχουμε input 1, output 1, output 2 και input 2. Εφόσον λέμε enable 1-2 και τα βάζουμε στο συν στα 9V, λοιπόν, τις μπαταρίες, είπαμε όλα αυτά τώρα θα είναι στα 9V. Το ξεχνάμε πλέον τα 5V του Arduino όσον αφορά το H-bridge μας. Άρα, το enable 1-2 θα το βάλουμε στα 9V, οπότε λέμε ότι ενεργοποιήσει αυτά. Αυτά τα δύο τώρα είναι input. Άρα, κάποιο σήμα περιμένουν αυτά, κάποιο σήμα περιμένουν από κάπου. Οπότε τα συνδέουμε με το Digital Pin 7 και 8 του Arduino, όπου από εδώ θα στείλουμε το σήμα που θέλουμε, τα δύο σήματα. Γιατί δύο σήματα θα δούμε στην πορεία. Και εδώ έχουμε τα output 2 και 1. Εδώ πέρα έχουμε συνδέσει το DC motor, προσοχή, δεν είναι στα πάνω, είναι στα κάτω συνδεδεμένο, στο output 1 και 2, όπου ανάλογα με το τι θα πάρουν τα input θα δώσουν το αντίστοιχο output εδώ και θα πάει στο DC motor μας. Ουσιαστικά λοιπόν το DC motor μας είναι συνδεδεμένο με το H-bridge, το οποίο H-bridge είναι συνδεδεμένο με την μπαταρία των 9V και με τα 7 και 8 digital pin του Arduino, όπου από εδώ θα στέλνουμε σήματα σε αυτό ανάλογα με το τι θα διαβάσουμε από τον gas detector, από τον gas sensor, με συγχωρείτε. Τώρα έχουμε και μια οθόνη LSD εδώ, την οποία τη συνδέουμε, όπως εξηγήσαμε και σε προηγούμενο παράδειγμα. Το ground θα πάει φυσικά στο μείον του Arduino, στη γύρωση. Το VSC θα πάει στα 5V του Arduino και είπαμε ότι το SDA και το SCL πάνε αντίστοιχα στο Α4 και στο Α5 analog pin του Arduino. Για να βλέπουμε και τι γίνεται εκεί πέρα. Τώρα εδώ βλέπουμε ότι έχουμε και ένα push button, το push button που το ένα terminal, το ένα του Β είναι συνδεδεμένο στα 5V του Arduino, ενώ βλέπουμε ότι το terminal 2α είναι συνδεδεμένο μέσω μιας αντίστασης 10 kΩ με το, για να δούμε εδώ τι κάνει, με το αρνητικό. Άρα εδώ είμαστε συνδεδεμένοι μέσω αντίστασης 10 kΩ με το ground, με τη γύρωση του Arduino, ενώ εδώ είμαστε με τα 5V του συν του Arduino. Και γιατί το βάλαμε το αυτό? Επίσης εδώ βλέπουμε ότι ταυτόχρονα αυτό είναι συνδεδεμένο και με το Digital Pin 2. Γιατί κάνει αυτό? Θα δούμε στον κώδικα τι κάνει αυτό. Είπαμε δεν είναι απαραίτητο, δεν είναι μέρος του αυτοματισμού, είναι απλά ένα από παράδειγμα του τι μπορούμε να κάνουμε με ένα push button. Πολύ ωραία όλα αυτά. Τι κάνει το αυτό όμως? Για να δούμε, ας πατήσουμε ένα start simulation εδώ για να δούμε σιγά σιγά τι κάνει. Μας λέει τώρα εδώ αυτό ότι το gas είναι στο 1. Για να δούμε, βέβαια έχουμε αέρια. Να τα βλέπουμε λοιπόν ότι το DC motor μας δουλεύει, μας δείχνει και τη φορά που δουλεύει προς τα αριστερά με 16.511 στροφές το λεπτό. Τώρα πατώντας αυτό το κουμπί, τι βλέπουμε τώρα? Βλέπουμε ότι το left έγινε right και βλέπουμε επίσης ότι το DC motor μας κουνιέται προς τα δεξιά τώρα. Άρα αυτό το κουμπάκι το βάλαμε έτσι ώστε όσο το έχουμε πατημένο, για να δούμε τι μπορεί να κάνει ένα push button, βλέπουμε ότι όσο το έχω πατημένο, ο ανεμιστήρας μου θα δουλεύει από την αντίθετη μεριά προς τα δεξιά. Άμα αυτό να αφήσω, να του πάει, γύρισε προς τα αριστερά. Ο αυτοματισμός είναι προς τα αριστερά. Πολύ ωραία. Ας σταματήσουμε τώρα την εξομοίωση και ας δούμε τον κώδικα. Πώς έγινε όλο αυτό τώρα?
Λοιπόν, μας μεγεθύνει λίγο την οθόνη, να μικρύνουμε λίγο και από εδώ για να βλέπουμε καλύτερα το κύκλωμα. Λέμε τώρα, για πάντα. Δηλαδή, συνέχεια, χωρίς να σταματήσεις. Έχουμε βάλει εδώ πέρα δύο μεταβλητές, το gas detector και το turn DC motor. Όπως φανταζόμαστε, το gas detector είναι μια μεταβλητή η οποία θα αποθηκεύει το 0 ή 1 που θα στέλνει ο gas sensor ανάλογα με το αν υπάρχει αέριο ή όχι. Να το είναι στο D6. Τι λέει λοιπόν, η μεταβλητή αυτή αποθήκευσε ό,τι λέει το D6. Αν αυτό λοιπόν στέλνει ότι υπάρχει αέριο θα είναι 1, αν όχι θα είναι 0 το gas detector. Και εδώ έχουμε το turn DC motor, το οποίο λέμε διάβασα το digital pin 2. Να το εδώ που έχουμε συνδεδεμένο αυτό το push button. Οπότε αυτό το push button τι κάνει ουσιαστικά. Αυτό ουσιαστικά μετατρέπει το digital pin 2 σε 0 ή 1, ανάλογα με το αν το πατάμε ή όχι. Και ανάλογα με αυτό αλλάζουμε και τη φορά του ανεμιστήρα. Δεν είναι στο πλαίσιο του αυτοματισμού αυτό, γιατί βλέπετε ότι το πατάμε ισχυροκίνητα, απλά τοποθετήθηκε για να δείτε τι μπορούμε να κάνουμε και με ένα push button. Ο αυτοματισμός είναι χωρίς αυτό και δουλεύει προς τα αριστερά. Μπορούμε να το κάνουμε και προς τα δεξιά, βέβαια, δεν είναι απαραίτητο, όπως θέλουμε εμείς το ρυθμίζουμε. Πάμε παρακάτω, εδώ τι λέει, τύπωσε στην οθόνη ένα gas, το είδαμε πριν, γράφει gas, ας βάλουμε να το βλέπουμε κιόλα. Να, το gas είναι το 1, άρα έχουμε αέρια. Αν τα απομακρύνουμε, βλέπουμε ότι πήγε στο 0. Δεν έχουμε αέρια, ας τα αφήσουμε να υπάρχουν. Εδώ του λέμε ουσιαστικά τύπωσε το gas detector, είπαμε να το 1 ή 0 αν δεν υπάρχουν αέρια. Στη συνέχεια λέμε set position του column 0, κατεβαίνουμε μια γραμμή, λέμε στην αμέσως από κάτω γραμμή, από την αρχή λοιπόν. Τι κάνεις τώρα εδώ, αν το turn DC motor είναι 1, δηλαδή αν πατάω το κουμπί, τώρα είναι στο 0, βλέπουμε. Αν λοιπόν πατήσω το κουμπί, δείξε μου εδώ ότι πάει αριστερά. Αλλιώς δείξε μου ότι πάει, δεξιά. Αλλιώς αν δεν πατάω το κουμπί, δείξε μου ότι πηγαίνει αριστερά. Περίμενε 300 μιλισεκόντ, όπως είδαμε σε προηγούμενο παράδειγμα, για να μην τυπώνεται συνέχεια πάνω στον οθόνη και δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι γράφει, να βλέπουμε ένα μόνο στιγμιότυπο. Και με οπότε μετά από 300 μιλισεκόντ καθαρίζουμε την οθόνη και πάμε τώρα εδώ. Και λέμε, αν ο gas detector είναι 1, αν υπάρχουν αέρια, και αν το temp DC motor είναι στο 1, δηλαδή αν είπαμε το πατάω το κουμπί, τότε sets το pin 7 στο low και το 8 στο high. Να τα είπαμε είναι αυτά τα δύο, έτσι, 7 και 8 που παίρνει τα input εδώ το H-bridge και τα δίνει στα output εδώ πέρα. Επομένως, ανάλογα με το αν αυτό είναι low ή high, τι γίνεται, βλέπουμε αλλιώς, θα αντιστρέφουμε high-low, άρα τι κάνει αυτό, ρυθμίζει τη φορά του ανεμιστήρα. Αυτό κάνει, αν το είναι low, το άλλο είναι high, εδώ πηγαίνει προς τα δεξιά, ενώ εδώ αν είναι high και low, πηγαίνει προς τα αριστερά. Και βάζουμε και ένα αλλιώς, το οποίο αυτό αλλιώς είναι αν το gas detector δεν είναι ένα, δηλαδή αν δεν υπάρχουν αέρια, τότε βάλτε και τα δύο στο low, δεν χρειαζόμαστε πλέον ανεμιστήρα, όλα πάνε μία χαρά. Είναι ο αέρας μας καθαρός. Αυτό ήταν το παράδειγμα, ελπίζω να σας άρεσε και να σας βοήθησε.